ξεκινήσει η συναυλία της Lady Gaga, η πολύ αναμενόμενη συναυλία λοιπόν της εκρηκτικής. Και όσο εντυπωσιακή ήταν η άφηξή της στην Αθήνα, στο αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος, εξίσου εντυπωσιακή αναμένεται να είναι και η παρουσία της πάνω στη σκηνή. Στη σκηνή η οποία είναι τεράστια, καλύπτει 2.000 τετραγωνικά μέτρα, λέγεται Fat Lady και η Lady Gaga αναμένεται να χορέψει, να τραγουδήσει και να αλλάξει πάνω στη σκηνή πολλές περούκες. Θα τη συνοδεύουν 14 χορευτές και 5 Αμαλία, όση ώρα μας μιλάς εσύ και μας περιγράφεις τι θα κάνει, εμείς την παρακολουθούμε να βγαίνει από το ξενοδοχείο που διαμένει, η Μεγάλη Βρετανία, και να μπαίνει στο αυτοκίνητό της για να φτάσει στο Ολυμπιακό Στάδιο, που από ό,τι μας είπε σε λίγα λεπτά θα αρχίσει η συναυλία. Και πρέπει να σας πω ότι από πολύ νωρίς το μεσημέρι είχαν έρθει εδώ οι θαυμαστές της για να ζήσουν από κοντά όλο αυτό το show που, όπως σας είπα, ξεκινάει σε λίγο. Τη συναυλία άνοιξε ο νεαρός τραγουδιστής της pop, ο Άλεξ Καβαδίας. Σε 10 λεπτά περίπου λοιπόν από τώρα ξεκινά η Lady Gaga. Εκκεντρική όπως πάντα στις εμφανίσεις της. Εκκεντρική και εντυπωσιακή.